Υπάρχουν στιγμές που η μνήμη μοιάζει να προδίδει τον ίδιο τον χρόνο. Κάποιος θυμάται ένα γεγονός με απόλυτη βεβαιότητα, όμως κάθε ίχνος του φαίνεται να έχει εξαφανιστεί. Μια φράση από μια ταινία, ένα λογότυπο που έμοιαζε αλλιώς, μια ιστορική σκηνή που ποτέ δεν συνέβη όπως θυμόμαστε. Κι όμως, μέσα μας, παραμένει ζωντανή σαν κάτι που πράγματι ζήσαμε. Ένας άνθρωπος στέκεται μπροστά στο ράφι ενός παλιού βιβλιοπωλείου. Τα γράμματα στο εξώφυλλο μοιάζουν λάθος, η εικόνα διαφορετική, σαν να έχει αλλάξει κάτι ανεπαίσθητο, αλλά θεμελιώδες. Και τότε γεννιέται εκείνη η παράξενη αίσθηση. Πως ο κόσμος έχει μετακινηθεί μισό χιλιοστό στο πλάι και όλα όσα ήξερε έχουν μετακινηθεί μαζί του. Αυτή η αμφιβολία που φωλιάζει βαθιά μέσα στη μνήμη είναι η αρχή ενός φαινομένου που δοκιμάζει την ίδια την πραγματικότητα. Η επιστήμη το αποκαλεί Μαντέλα εφέ. Μα η ουσία του δεν είναι μόνο στη λανθασμένη ανάμνηση. Είναι στο πώς ο νους, αυτός ο απέραντος δημιουργός ιστοριών, καταφέρνει να ξαναγράφει το παρελθόν με τέτοια πιστικότητα, ώστε να ξεγελά ακόμη και εκείνον που το έζησε. Το φαινόμενο πήρε το όνομά του από μια συλλογική ψευδαίσθηση. Χιλιάδες άνθρωποι, σε κάθε γωνιά του κόσμου, θυμούνταν πως ο Νέλσον Μαντέλα είχε πεθάνει μέσα στη φυλακή τη δεκαετία του 80. Πολλοί μπορούσαν να περιγράψουν ακόμη και την τηλεοπτική του κηδεία, το πλήθος, τα λόγια των δημοσιογράφων. Όμως ο Μαντέλα απελευθερώθηκε, έζησε και έγινε πρόεδρος της Νότιας Αφρικής. Τότε κάτι ράγισε μέσα στη συλλογική βεβαιότητα. Πώς μπορούσαν τόσοι άνθρωποι να έχουν την ίδια λάθος ανάμνηση? Από εκείνη τη στιγμή, το Mandela Effect έγινε σύμβολο μιας ανατριχιαστικής ιδέας. Ότι η μνήμη δεν είναι ένα αρχείο, αλλά ένας ζωντανός μηχανισμός ανακατασκευής. Κάθε φορά που θυμόμαστε κάτι, δεν ανοίγουμε ένα σιρτάρι για να δούμε τι υπάρχει μέσα. Ξαναζούμε το γεγονός, το ξαναγράφουμε, το τροποποιούμε και το επανατοποθετούμε πίσω σαν να ήταν πάντα έτσι. Κι έτσι, η ίδια μας η εμπειρία γίνεται ένας καθρέφτης που αλλάζει σχήμα κάθε φορά που τον κοιτάμε. Στην επιφάνεια μοιάζει με ένα αθώο λάθος του νου. Μα κάτω από αυτή την επιφάνεια κρύβεται κάτι βαθύτερο. Η δυνατότητα της συνείδησης να λυγίζει την πραγματικότητα ή τουλάχιστον την εκδοχή της που αντιλαμβανόμαστε. Γιατί αν τόσοι άνθρωποι θυμούνται με τόση σιγουριά κάτι που δεν υπήρξε ποτέ, τότε ποιο είναι το πραγματικό όριο ανάμεσα στη μνήμη και στη δημιουργία? Η νευροεπιστήμη έχει εδώ και δεκαετίες παρατηρήσει πως η μνήμη δεν είναι μια στατική λειτουργία. Στο εργαστήριο, οι ερευνητές ανακαλύπτουν ότι κάθε φορά που κάποιος ανακαλεί μια ανάμνηση, ο εγκέφαλος την ξαναπέζει χρησιμοποιώντας νευρονικά δίκτυα που ενεργοποιούνται εκ νέου. Στην πράξη, η ανάμνηση αποθηκεύεται ξανά, ενημερωμένη, όπως ένα αρχείο που ανοίγει, επεξεργάζεται και αποθηκεύεται πάλι με αλλαγές. Αυτό το φαινόμενο ονομάζεται επανασύνθεση της μνήμης και είναι το κλειδί για να καταλάβουμε γιατί η βεβαιότητα συχνά είναι η πιο ύπουλη ψευδαίσθηση. Το 1974, οι ψυχολόγοι Ελίζαμπεθ Λόφτους και Τζον Πάλμερ πραγματοποίησαν ένα διάσημο πείραμα στο Πανεπιστήμιο του Στάνφορντ. Έδειξαν σε ομάδες ανθρώπων το ίδιο βίντεο αυτοκινητιστικού ατυχήματος, αλλά μετέβαλαν μόνο μία λέξη στην ερώτηση που ακολούθησε. Σε κάποιους είπαν με ποια ταχύτητα κινούνταν τα αυτοκίνητα όταν χτύπησαν και σε άλλους όταν συγκρούστηκαν. Η απλή αλλαγή της λέξης οδήγησε σε διαφορετικές απαντήσεις. Όσοι άκουσαν τη λέξη συγκρούστηκαν, θυμούνταν το ατύχημα ως πιο βίαιο, με σπασμένα τζάμια που στην πραγματικότητα δεν υπήρχαν. Μια μικρή λεκτική διαφοροποίηση αρκούσε για να αλλοιώσει την ίδια την εικόνα της μνήμης. Η Λόφτους αφιέρωσε ολόκληρη την καριέρα της στο να δείξει πως οι ψευδείς αναμνήσεις μπορούν να φυτευτούν. Σε επόμενα πειράματα έπεισε συμμετέχοντες ότι είχαν χαθεί ως παιδιά σε εμπορικό κέντρο, παρότι αυτό δεν είχε συμβεί ποτέ. Μετά από λίγες μέρες, οι άνθρωποι μπορούσαν να περιγράψουν λεπτομέρειες, οσμές, συναισθήματα. Οι ψευδείς αναμνήσεις είχαν γίνει πραγματικές,
όχι γιατί κάποιος τις επέβαλε, αλλά γιατί ο ίδιος ο νους τις είχε ολοκληρώσει. Κι έτσι αποκαλύπτεται μια σχεδόν ποιητική ηρωνία. Ο εγκέφαλος δεν διακρίνει πάντα ανάμεσα σε ανάμνηση και φαντασία. Και αυτό που ζει κάποιος μέσα στο μυαλό του μπορεί να γίνει εξίσου πραγματικό με αυτό που έζησε στο παρελθόν. Οι επιστήμονες γνωρίζουν πλέον ότι η μνήμη εξαρτάται από ένα δίκτυο περιοχών στον εγκέφαλο, κυρίως τον υπόκαμπο, τον προμετωπιαίο φλοιό και την αμυγδαλή. Ο υπόκαμπος λειτουργεί σαν ένας αρχιτέκτονας που χτίζει τη σκηνή του γεγονότος, ενώ η αμυγδαλή χρωματίζει αυτή τη σκηνή με συναίσθημα. Κάθε φορά που θυμόμαστε, οι ίδιες περιοχές ενεργοποιούνται σαν να το ζούμε ξανά. Και κάθε επανάληψη φέρνει μια μικρή παραμόρφωση, μια σκιά που μετακινείται ελαφρά, αλλάζει θέση κι όμως περνά απαρατήρητη. Η συλλογική διάσταση του Mandela Effect προσθέτει κάτι ακόμη πιο ενιγματικό. Δεν μιλάμε για μεμονωμένες αναμνήσεις, αλλά για ολόκληρες ομάδες ανθρώπων που θυμούνται το ίδιο λάθος. Αυτό ξεπερνά τα όρια της απλής λανθασμένης ανάκλησης. Θυμούνται με ακρίβεια λεπτομέρειες, ίδιες εικόνες, ίδιες φράσεις, σαν να έχουν δει την ίδια ταινία σε μια παράλληλη εκδοχή. Μερικοί θεωρητικοί υποστηρίζουν πως αυτή η ομαδική συμφωνία δείχνει κάτι βαθύτερο, ότι οι αναμνήσεις ίσως δεν κατοικούν αποκλειστικά μέσα στον εγκέφαλο, αλλά μέσα σε ένα κοινό πεδίο πληροφορίας. Η ιδέα αυτή παραμένει αμφιλεγόμενη, όμως αγγίζει μια αρχαίγονη διαίσθηση. Ότι το μυαλό μας δεν είναι ένα κλειστό σύστημα, αλλά ένας κόμβος μέσα σε ένα αόρατο δίκτυο συνείδησης. Και αν αυτό ισχύει, τότε η συλλογική ψευδαίσθηση δεν είναι τυχαίο λάθος, αλλά μια δόνηση που μεταδίδεται από νου σε νου. Η γνωσιακή ψυχολογία δίνει μια πιο γήινη εξήγηση. Ονομάζει το φαινόμενο κοινωνική ενίσχυση της μνήμης. Όταν μια ιδέα ή μια εικόνα διαδοθεί σε μια ομάδα, ο εγκέφαλος τείνει να τη στρογγυλεύει προς την κοινή αφήγηση. Οι αναμνήσεις αλληλεπιδρούν μεταξύ τους όπως τα κύματα στη θάλασσα. Όσο περισσότερα συγκρούονται, τόσο πιο ομοιόμορφο γίνεται το νερό. Έτσι, οι μικρές αποκλίσεις εξαφανίζονται και μένει μόνο η κοινή εκδοχή, μια ψευδαίσθηση με τη σφραγίδα της συλλογικότητας. Ωστόσο, υπάρχει κάτι που οι επιστήμονες ακόμη δυσκολεύονται να εξηγήσουν. Γιατί κάποιες ψευδείς αναμνήσεις προκαλούν τέτοια συναισθηματική ένταση. Γιατί ο άνθρωπος νιώθει κυριολεκτικά προδομένος από την πραγματικότητα όταν συνειδητοποιεί πως κάτι που θυμόταν με σιγουριά δεν υπήρξε ποτέ. Ίσως επειδή η μνήμη δεν είναι μόνο γνωστική λειτουργία. Είναι και ταυτότητα. Αν κάτι αλλάξει στις αναμνήσεις, αλλάζει και εκείνος που τις κουβαλά. Ο εγκέφαλος έχει ανάγκη να κρατά σταθερή μια αφήγηση για τον εαυτό. Όταν αυτή η αφήγηση απειλείται, επιστρατεύει κάθε μηχανισμό για να την υπερασπιστεί, ακόμη και αν χρειαστεί να επινοήσει αναμνήσεις. Έτσι γεννιέται το φαινόμενο της γνωστικής ασυμφωνίας, η εσωτερική αντίσταση να δεχθούμε ότι θυμόμαστε λάθος. Η ψευδαίσθηση γίνεται τότε μια πράξη αυτοπροστασίας, ένα ψυχολογικό ανάχωμα που επιτρέπει στον άνθρωπο να διατηρεί συνοχή μέσα στο χάος της πληροφορίας. Αυτό εξηγεί γιατί το Mandela Effect δεν είναι απλώς μια περίεργη λεπτομέρεια του νου, αλλά ένα παράθυρο στην πιο ευάλωτη πλευρά της συνείδησης. Είναι το σημείο όπου η βεβαιότητα συναντά την αμφιβολία, όπου ο κόσμος που νομίζουμε ότι γνωρίζουμε αρχίζει να ραγίζει κάτω από το βάρος της ίδιας μας της μνήμης. Και κάπου εκεί, ανάμεσα στο πραγματικό και στο επινοημένο, γεννιέται το ερώτημα που δεν απαντάται εύκολα. Αν η μνήμη μας μπορεί να πλάσει ένα ψεύτικο παρελθόν, τότε πόσο πραγματικό είναι το παρόν που στηρίζεται πάνω του. Η μνήμη δεν είναι μόνο ένας μηχανισμός αποθήκευσης. Είναι η γλώσσα με την οποία ο άνθρωπος αφηγείται τον εαυτό του. Κάθε ανάμνηση είναι ένα νήμα από το οποίο κρέμεται η συνέχεια της ταυτότητας. Και όταν αυτό το νήμα τραντάζεται, ολόκληρη η αίσθηση του ποιος είμαι αρχίζει να τρέμει. Το Mandela Effect δεν απειλεί απλώς την αξιοπιστία των γεγονότων, αλλά τη βεβαιότητα ότι ο κόσμος έχει μία σταθερή μορφή. Γιατί όταν κάτι τόσο προσωπικό, όπως η μνήμη, αποδεικνύεται εύπλαστο,
τότε καμία πραγματικότητα δεν μοιάζει απόλυτη. Αυτό το ψυχολογικό ρήγμα έχει παρατηρηθεί επανειλημμένα σε μελέτες. Ο άνθρωπος δυσκολεύεται να δεχθεί πως θυμάται λάθος, όχι από αλαζονία, αλλά από ανάγκη να διατηρήσει συνοχή στο εσωτερικό του σύμπαν. Σε ένα χαρακτηριστικό πείραμα, οι ερευνητές παρουσίασαν σε εθελοντές παλιές φωτογραφίες από την παιδική τους ηλικία, στις οποίες είχαν τεχνητά προσθέσει ένα γεγονός που ποτέ δεν συνέβη. Ένα ταξίδι με αερόστατο. Μερικοί από τους συμμετέχοντες όχι μόνο πίστεψαν πως το είχαν ζήσει, αλλά περιέγραψαν και λεπτομέρειες. Τη θέα, τον άνεμο, τον φόβο της πτήσης. Το μυαλό συμπλήρωσε τα κενά, προσθέτοντας φως και χρώμα σε κάτι που δεν υπήρξε ποτέ. Όταν το πείραμα αποκαλύφθηκε, οι περισσότεροι ένιωσαν βαθύ αποπροσανατολισμό, όχι επειδή εξαπατήθηκαν, αλλά επειδή δεν ήξεραν πλέον τι ήταν αληθινό μέσα τους. Η ψευδής μνήμη, λοιπόν, δεν είναι απλώς ένα λάθος καταγραφής. Είναι μια πράξη εσωτερικής ισορροπίας. Ο εγκέφαλος, για να προστατέψει τη συνοχή του εαυτού, προτιμά να κατασκευάσει μια πιστική ιστορία παρά να παραδεχθεί το κενό. Αυτή η ιστορία γίνεται το νέο θεμέλιο, μια μικρή μυθολογία της προσωπικής πραγματικότητας. Όταν όμως η ίδια ψευδαίσθηση μοιράζεται από χιλιάδες ανθρώπους, αποκτά κοινωνική δύναμη. Οι κοινές αναμνήσεις λειτουργούν σαν σιωπηλά συμβόλαια, ομαδικές αφηγήσεις που επιβεβαιώνουν ότι ο κόσμος είναι όπως τον θυμόμαστε. Όταν αυτά τα συμβόλαια ραγίζουν, ο συλλογικός νους αντιδρά. Στην εποχή των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, αυτό το φαινόμενο ενισχύεται με τρόπους που κανείς δεν είχε φανταστεί. Μια λάθος εικόνα, μια φράση, μια διαστρεβλωμένη πληροφορία διαδίδεται με αστραπιαία ταχύτητα. Κάθε κοινοποίηση, κάθε σχόλιο, κάθε «θυμάσαι κι εσύ έτσι» λειτουργεί σαν επαναληπτική υπόμνηση που σταθεροποιεί την ψευδή ανάμνηση. Όσο περισσότεροι συμφωνούν, τόσο πιο πραγματική μοιάζει. Η μνήμη γίνεται έτσι κοινωνικό κατασκεύασμα, όπου η αλήθεια δεν μετριέται με αποδείξεις, αλλά με πλειοψηφία. Οι ψυχολόγοι το ονομάζουν κοινωνική επιβεβαίωση της μνήμης. Όταν ο άνθρωπος ακούει επανειλημμένα κάτι από διαφορετικές πηγές, ενεργοποιείται ένας μηχανισμός που αυξάνει την εμπιστοσύνη στην πληροφορία, ακόμη κι αν είναι ανακριβής. Ο εγκέφαλος ερμηνεύει τη συχνότητα ως αξιοπιστία. Έτσι, ένα ψέμα που επαναλαμβάνεται αρκετά συχνά αποκτά το βάρος της αλήθειας και κάπου ανάμεσα στις επαναλήψεις η διαχωριστική γραμμή ανάμεσα στη μνήμη και την πεποίθηση χάνεται. Σε αυτό το σημείο, το Mandela Effect μετατρέπεται σε καθρέφτη της εποχής. Μια εποχή όπου η πληροφορία αλλάζει μορφή πιο γρήγορα από ό,τι μπορεί να τη συγκρατήσει ο νους. Τα γεγονότα δεν έχουν χρόνο να σταθεροποιηθούν πριν μετατραπούν σε αναμνήσεις και αυτές με τη σειρά τους παραμορφώνονται πριν προλάβουν να ωριμάσουν. Το παρελθόν γίνεται ένα ψηφιακό πεδίο που αναδομείται διαρκώς και ο άνθρωπος περιπλανιέται ανάμεσα σε αναμνήσεις που δεν ξέρει πια αν είναι δικές του ή δανεικές. Η ψευδαίσθηση της συλλογικής μνήμης δεν είναι απλώς προϊόν των κοινωνικών δικτύων, αλλά και της ψυχολογικής ανάγκης για κοινότητα. Οι άνθρωποι αισθάνονται ασφάλεια όταν μοιράζονται την ίδια εκδοχή της πραγματικότητας. Ακόμη κι αν αυτή η εκδοχή είναι λανθασμένη, παρέχει ένα είδος σταθερότητας. Και κάπως έτσι, οι ψευδείς αναμνήσεις μετατρέπονται σε δεσμούς που ενώνουν. Υπάρχει κάτι βαθιά ανθρώπινο σε αυτή τη συλλογική αυταπάτη. Ο άνθρωπος προτιμά να είναι λάθος μαζί με τους άλλους παρά μόνος με την αλήθεια. Γιατί η μοναξιά της αλήθειας είναι πολύ πιο δύσκολη από την άνεση της κοινής ψευδαίσθησης. Κι έτσι, η ατομική εμπειρία συγχωνεύεται στη μάζα και το ατομικό παρελθόν χάνεται μέσα στη θάλασσα της συλλογικής ανάμνησης. Αλλά υπάρχει και κάτι ακόμη πιο ύπουλο. Όσο περισσότερο ο εγκέφαλος εκτίθεται σε εναλλακτικές εκδοχές ενός γεγονότος, τόσο περισσότερο θολώνει το αυθεντικό ίχνος. Οι γνωστικοί νευροεπιστήμονες το αποκαλούν παρεμβολή μνήμης. Όταν δύο παρόμοιες πληροφορίες ανταγωνίζονται για την ίδια θέση στο μυαλό, η παλαιότερη εξασθενεί. Η νέα πληροφορία δεν σβήνει την παλιά, την καλύπτει, όπως μια καινούρια στρώση μπογιάς
σε έναν τοίχο που παραμένει από κάτω. Και κάποια στιγμή, κανείς δεν θυμάται ποιο ήταν το αρχικό χρώμα. Αυτή η παραμόρφωση δεν είναι σφάλμα, αλλά χαρακτηριστικό του τρόπου με τον οποίο ο εγκέφαλος προσαρμόζεται. Η μνήμη δεν σχεδιάστηκε για να είναι τέλεια, αλλά για να είναι χρήσιμη. Εξελικτικά, ο άνθρωπος δεν είχε ανάγκη να θυμάται ακριβώς, αλλά να επιβιώνει. Οι λεπτομέρειες υποχωρούν, οι γενικές γραμμές παραμένουν. Κι έτσι, η ίδια η δομή της μνήμης ευνοεί την απλοποίηση και τη δημιουργία αφηγηματικής συνοχής εις βάρος της ακρίβειας. Αυτός είναι και ο λόγος που η νοσταλγία έχει τέτοια δύναμη. Δεν θυμίζει το παρελθόν όπως ήταν, αλλά όπως χρειαζόμαστε να το θυμόμαστε. Η ανάμνηση γίνεται εργαλείο συναισθηματικής σταθερότητας. Και αν κάποιες λεπτομέρειες αλλοιωθούν, δεν έχει σημασία. Αρκεί η ιστορία να παραμένει συνεπής με την αίσθηση του εαυτού. Εδώ το Mandela Effect αποκτά μια πιο σκοτεινή όψη. Δεν αφορά μόνο την ανακρίβεια, αλλά τη συνειδητή επιλογή του νου να προτιμά μια εκδοχή της πραγματικότητας που τον ανακουφίζει. Κάποιες ψευδείς αναμνήσεις λειτουργούν σαν φίλτρα. Εξοραίζουν, απαλύνουν, διορθώνουν τα τραύματα του παρελθόντος. Ο νους δεν προσπαθεί να εξαπατήσει, αλλά να επιβιώσει μέσα στην ιστορία που έχει πλάσει για τον εαυτό του. Αυτή η ανάγκη φαίνεται ξεκάθαρα σε περιπτώσεις συλλογικών τραυμάτων. Μετά από πολέμους, φυσικές καταστροφές ή κοινωνικές κρίσεις, οι λαοί ανακατασκευάζουν τα γεγονότα, αφαιρώντας ή προσθέτοντας λεπτομέρειες, ώστε να μπορέσουν να αντέξουν το βάρος της μνήμης. Η ιστορία μετατρέπεται σε αφήγηση θεραπείας. Και όποιος αμφισβητεί αυτή την αφήγηση, συχνά θεωρείται απειλή, όχι επειδή ψεύδεται, αλλά επειδή ταράζει την εύθραυστη ισορροπία της συλλογικής ταυτότητας. Η μνήμη, λοιπόν, είναι και κοινωνικό εργαλείο. Με αυτήν διατηρείται η συνοχή μιας ομάδας, ενός πολιτισμού, μιας χώρας. Όταν ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού θυμάται κάτι που δεν συνέβη, αυτό μπορεί να γίνει πιο ισχυρό από την ίδια την ιστορική αλήθεια. Οι ιστορικοί το γνωρίζουν καλά. Ο μύθος έχει μεγαλύτερη διάρκεια ζωής από το γεγονός. Κι όμως, κάτω από όλα αυτά, υπάρχει κάτι σχεδόν μεταφυσικό. Γιατί με κάθε αλλοίωση της μνήμης, ο άνθρωπος φέρνει στο φως τη δύναμη του νου να αναπλάθει την πραγματικότητα. Η ψευδής ανάμνηση αποκαλύπτει μια αλήθεια που ίσως είναι πιο ουσιαστική από την ίδια την ακρίβεια. Ότι ο κόσμος που αντιλαμβανόμαστε δεν είναι ποτέ εντελώς εξωτερικός. Είναι το αποτέλεσμα μιας αδιάκοπης συνομιλίας ανάμεσα σε αυτό που υπάρχει και σε αυτό που πιστεύουμε ότι υπάρχει. Η πιο βαθιά αγωνία που γεννά το Mandela Effect δεν είναι ότι οι αναμνήσεις μας είναι ανακριβείς, αλλά ότι ίσως ποτέ να μην υπήρξε μια απόλυτα σωστή εκδοχή. Αυτό που ονομάζουμε πραγματικότητα μπορεί να είναι το αποτέλεσμα της συλλογικής συμφωνίας χιλιάδων μικρών ψευδαισθήσεων που κρατούν το σύμπαν μας συνεκτικό. Μια συμφωνία τόσο λεπτή που αρκεί ένα μόνο λάθος για να αποκαλυφθεί το χάος από κάτω. Και κάπως έτσι, το φαινόμενο πάβει να είναι απλώς ψυχολογικό και γίνεται υπαρξιακό. Γιατί αν οι αναμνήσεις καθορίζουν το ποιοι είμαστε, τότε κάθε ψευδαίσθηση αλλάζει κάτι στον ίδιο τον πυρήνα του εαυτού. Η πραγματικότητα δεν χάνεται έξω από εμάς, αλλάζει μέσα μας. Και εκεί, σε αυτή τη λεπτή γραμμή ανάμεσα στην αλήθεια και στη φαντασία, αρχίζει να διαφαίνεται το επόμενο ερώτημα. Όχι για το πώς θυμόμαστε, αλλά για το ποιος είναι αυτός που θυμάται. Ίσως το πιο παράξενο με τη μνήμη να μην είναι ότι κάνει λάθη, αλλά ότι αυτά τα λάθη μοιάζουν να έχουν κάποιο νόημα. Σαν κάθε ψευδαίσθηση να είναι ένας ψίθυρος από έναν βαθύτερο μηχανισμό που δεν κατανοούμε πλήρως. Η ψευδής ανάμνηση δεν είναι απλώς μια αστοχία του εγκεφάλου, αλλά μια δημιουργική πράξη, ένας τρόπος με τον οποίο η συνείδηση ξαναγράφει το παρελθόν για να εξηγήσει το παρόν. Αν κάποιος παρατηρήσει τον τρόπο με τον οποίο ο νους πλέκει την πραγματικότητα, θα διαπιστώσει πως λειτουργεί περισσότερο σαν αφηγητής παρά σαν καταγραφέας. Η εμπειρία δεν είναι ποτέ ουδέτερη. Κάθε στιγμή φιλτράρεται μέσα από το βλέμμα, τα συναισθήματα, τις ανάγκες και τους φόβους. Και η μνήμη δεν αποθηκεύει τα γεγονότα όπως ήταν, αλλά όπως ένιωθε ότι ήταν. Έτσι,
ο καθένας κουβαλά ένα ιδιωτικό σύμπαν, ένα εσωτερικό αρχείο που δεν περιέχει την πραγματικότητα, αλλά την ερμηνεία της. Αν αυτό ισχύει, τότε το Mandela Effect δεν είναι μια ανομαλία. Είναι μια υπενθύμηση ότι ο κόσμος που αντιλαμβανόμαστε είναι προϊόν ερμηνείας. Ότι ακόμη και η κοινή μας πραγματικότητα είναι ένα συμφωνημένο όνειρο, μια αρμονία ανάμεσα σε εκατομμύρια υποκειμενικές οπτικές που απλώς τυχαίνει να συντονίζονται. Η φιλοσοφία έχει ασχοληθεί με αυτή την ιδέα εδώ και αιώνες. Από τον Πλάτωνα που μίλησε για τις σκιές στον τοίχο του σπηλαίου, μέχρι τον Καντ που υποστήριξε πως ποτέ δεν αγγίζουμε το πράγμα καθ' αυτό, αλλά μόνο τις παραστάσεις του νου μας. Κι ίσως το Mandela Effect να είναι η σύγχρονη εκδοχή αυτού του παλιού διλήμματος. Μια απόδειξη ότι ακόμη και στις πιο σίγουρες αναμνήσεις, αυτό που βλέπουμε είναι πάντα το είδωλο του εαυτού μας. Σε αυτό το σημείο, η ερώτηση αλλάζει μορφή. Δεν είναι πια γιατί θυμόμαστε λάθος, αλλά ποιος είναι αυτός που θυμάται. Αν η μνήμη αλλάζει κάθε φορά που την αγγίζουμε, τότε μήπως αλλάζουμε κι εμείς μαζί της. Ίσως η ταυτότητα να μην είναι τίποτε άλλο παρά μια ακολουθία αναμνήσεων που ξαναγράφονται διαρκώς. Ένα ποτάμι που μοιάζει το ίδιο, αλλά ποτέ δεν είναι το ίδιο νερό. Η σύγχρονη φυσική προσθέτει έναν ακόμη ενδιαφέροντα παραλληλισμό. Στην κβαντική θεωρία, η πράξη της παρατήρησης επηρεάζει το αποτέλεσμα. Ο παρατηρητής δεν βλέπει απλώς την πραγματικότητα, τη διαμορφώνει. Κάθε μέτρηση αλλάζει την κατάσταση του συστήματος, όπως κάθε ανάμνηση αλλάζει το περιεχόμενο του νου. Ο παρατηρητής και το παρατηρούμενο είναι ένα ενιαίο γεγονός, μια χορογραφία συνείδησης και ύλης. Ίσως λοιπόν και η μνήμη να λειτουργεί με τον ίδιο τρόπο. Κάθε φορά που την παρατηρούμε, την αλλάζουμε. Αν δεχθούμε αυτή την προοπτική, τότε οι ψευδείς αναμνήσεις δεν είναι απλώς λάθη, αλλά μικρές εκδηλώσεις δημιουργικής συνείδησης. Κάθε ψευδαίσθηση είναι ένας καθρέφτης που μας δείχνει τη δύναμη να μεταμορφώνουμε την εμπειρία. Η συνείδηση δεν είναι παθητικός αποδέκτης, αλλά ενεργός δημιουργός. Και αυτό που ονομάζουμε πραγματικότητα μπορεί να είναι ο συλλογικός καρπός αυτής της δημιουργίας. Όμως η ανακάλυψη αυτή έχει και μια σιωπηλή απειλή. Αν όλα είναι ερμηνεία, τότε τι μένει σταθερό? Πού πατά ο άνθρωπος όταν κάθε ανάμνηση είναι ασταθής? Ίσως η μόνη σταθερά να είναι η ίδια η επίγνωση. Αυτό το ήσυχο σημείο μέσα στο νου, που παρατηρεί χωρίς να χρειάζεται να αποδείξει τίποτα. Εκεί όπου η μνήμη, η φαντασία και η πραγματικότητα συναντιούνται χωρίς να συγκρούονται. Η επίγνωση δεν χρειάζεται αναμνήσεις για να υπάρξει. Υπάρχει πριν από αυτές, σαν καθαρή παρουσία. Ίσως εκεί βρίσκεται η απάντηση που δεν μπορεί να δώσει καμία θεωρία, ούτε νευροεπιστημονική, ούτε φιλοσοφική. Ότι πίσω από κάθε ψευδή ανάμνηση, πίσω από κάθε λάθος, υπάρχει κάτι που παραμένει άθικτο, ο μάρτυρας που παρατηρεί. Και αυτός ο μάρτυρας δεν ξεγελιέται. Ίσως λοιπόν το Mandela Effect να μην είναι παρά μια αντανάκλαση της διαδικασίας μέσα από την οποία η συνείδηση γνωρίζει τον εαυτό της. Ένας τρόπος να θυμίζει στον άνθρωπο ότι η αλήθεια δεν βρίσκεται στις λεπτομέρειες των γεγονότων, αλλά στην ίδια την πράξη της παρατήρησης. Ότι η πραγματικότητα είναι ένα συνεχές παρόν που αναδιαμορφώνεται από τη συνείδηση που το κοιτά. Και αν αυτό φαίνεται υπερβολικά αφηρημένο, αρκεί να σκεφτεί κανείς πόσο εύκολα ο χρόνος χάνει τη συνοχή του στη μνήμη. Μια παιδική στιγμή μπορεί να μοιάζει χθεσινή, ενώ μια χθεσινή μέρα να μοιάζει μακρινή. Η μνήμη δεν μετρά τον χρόνο με ρολόγια, αλλά με νόημα. Και αυτό το νόημα είναι που καθορίζει τι μένει και τι σβήνει. Έτσι, κάθε ψευδής ανάμνηση μπορεί να ειδωθεί και σαν ένα μήνυμα. Ότι το παρελθόν δεν είναι κάτι που απλώς υπήρξε, αλλά κάτι που συνεχίζει να ζει μέσα στην ερμηνεία του παρόντος. Η μνήμη δεν είναι χρονοκάψουλα, αλλά ζωντανό πεδίο που επηρεάζεται από το βλέμμα μας κάθε στιγμή. Και ίσως αυτή να είναι η πιο απροσδόκητη όψη του φαινομένου. Ότι μέσα στην ψευδαίσθηση της συλλογικής μνήμης
αποκαλύπτεται η δημιουργική φύση της ίδιας της ύπαρξης, γιατί ο άνθρωπος δεν είναι απλώς ένα «ον» που θυμάται τον κόσμο. Είναι το «ον» μέσα από το οποίο ο κόσμος θυμάται τον εαυτό του. Κάθε ανάμνηση, κάθε παραμόρφωση, κάθε ψευδαίσθηση είναι μέρος αυτής της διαδικασίας αυτογνωσίας. Η συνείδηση πειραματίζεται, ξεχνά, ξαναθυμάται και μέσα σε αυτόν τον κύκλο πλάθει την ιστορία του σύμπαντος όπως την καταλαβαίνει. Όταν το φαινόμενο του Mandela Effect μας κάνει να αμφισβητούμε τη μνήμη, στην πραγματικότητα μας καλεί να αμφισβητήσουμε τα όρια του ίδιου του πραγματικού. Να δούμε πως ο κόσμος δεν είναι ένα στατικό σκηνικό, αλλά μια διαρκής αφήγηση που γράφεται εκ των έσω. Και πως κάθε άνθρωπος, με τις αναμνήσεις του, είναι ένας συγγραφέας της πραγματικότητας. Ίσως τελικά να μην έχει σημασία αν θυμόμαστε σωστά ή λάθος. Ίσως το σημαντικό να είναι το γιατί θυμόμαστε έτσι. Γιατί μέσα στον τρόπο που θυμόμαστε κρύβεται το αποτύπωμα της ψυχής, η δική της προσπάθεια να βρει νόημα μέσα στο άπειρο. Κάποιοι λένε πως το Mandela Effect αποδεικνύει ότι ζούμε σε παράλληλα σύμπαντα, όπου μικρές χρονικές εκτροπές αφήνουν ίχνη στη μνήμη. Άλλοι πως είναι απλώς ένα τυχαίο παιχνίδι του εγκεφάλου. Μα ίσως και οι δύο να έχουν δίκιο, με τον δικό τους τρόπο. Γιατί είτε πρόκειται για νευρονική αυταπάτη, είτε για ρογμή στην πραγματικότητα, το αποτέλεσμα είναι το ίδιο. Ο άνθρωπος κοιτάζει τον κόσμο και βλέπει το μυστήριο του ίδιου του νου του να αντανακλάται πίσω. Και τότε, το ερώτημα που μένει δεν είναι ποιο είναι το σωστό παρελθόν, αλλά ποια εκδοχή του εαυτού επιλέγουμε να θυμόμαστε. Ίσως η μνήμη να μην είναι μια αποθήκη του χθες, αλλά ένας καθρέφτης του τώρα. Και κάθε φορά που κοιταζόμαστε μέσα του, να βλέπουμε μια νέα εκδοχή του ποιοι είμαστε. Η αλήθεια, όπως και η μνήμη, ίσως δεν είναι ποτέ μία. Είναι ένας ζωντανός οργανισμός, μια παλόμενη αφήγηση που εξελίσσεται με κάθε ανάσα. Και αν το Mandela Effect μας διδάσκει κάτι, είναι ότι η βεβαιότητα είναι η πιο εύθραυστη ψευδαίσθηση από όλες. Στο τέλος, ίσως δεν έχει σημασία αν ο Μαντέλα πέθανε στη φυλακή ή κυβέρνησε μια χώρα. Ίσως η πραγματική ερώτηση να είναι τι σημαίνει για εμάς το να πιστεύουμε πως θυμόμαστε. Γιατί αυτό που βλέπουμε, ίσως να μην είναι αυτό που υπάρχει, και αυτό που υπάρχει, ίσως να γεννιέται τη στιγμή που το θυμόμαστε. Αν κάτι μένει σταθερό μέσα σε αυτό το παράδοξο, είναι η ίδια η επίγνωση ότι θυμόμαστε. Και εκεί, ανάμεσα στο πραγματικό και στο επινοημένο, ο άνθρωπος ανακαλύπτει τη μεγαλύτερη του αλήθεια, ότι δεν είναι απλώς ο θεατής της μνήμης του, αλλά ο δημιουργός της,